Καλησπέρα. Είμαι η Νάτων The Rocks και είμαι κοντά σας ακόμα μια Κυριακή για έναν προβληματισμό της ημέρας. Είμαι η Νάτ που έκανα έως τώρα τα ηχητικά podcast, This is me. Αποφάσισα σήμερα να βάλω κάμερα και why not και κάποιες επόμενες φορές να κάνω τα podcast μου έτσι. Στο πρώτο λοιπόν βίντεο podcast που όπως έμαθα λέγεται vidcast, είπα να πιάσω ένα θέμα πιο προσωπικό, κάτι που να με αφορά άμεσα. Και σκέφτηκα κάτι πολύ βιωματικό. Είναι ένα θέμα για το οποίο δεν αισθάνομαι καθόλου περήφανη, με βασανίζει πάρα πολύ, αλλά κυρίως εγώ έχω βασανίσει άλλους ανθρώπους εξαιτίας του. Είναι ένα πρόβλημα, μεγάλο πρόβλημα. Σήμερα λοιπόν θα συζητήσουμε για τους ανθρώπους που αργούν, που καθυστερούν στα ραντεβού τους. Ο προβληματισμός λοιπόν της ημέρας είναι: γιατί κάποιοι άνθρωποι είναι πάντα αργοπορημένοι? Καταρχάς, θέλω να ξεκαθαρίσω ότι για εμένα το σημερινό podcast είναι κάτι σαν εξηλαίωση. Για όσους με ξέρουν, πραγματικά δείτε αυτό το podcast σαν ένα απολογητικό υπόμνημα, το οποίο καταθέτω. Σας ζητάω προκαταβολικά συγγνώμη, σας το έχω πει πολλές φορές, αλλά θέλω να το πω και δημόσια. Τώρα, όσοι δεν με γνωρίζουν προσωπικά και δουν αυτό το βίντεο και ταυτιστούν, δηλαδή έχουν το ίδιο πρόβλημα με μένα, μπορούν να το αντιμετωπίσουν σαν ένα group therapy. Welcome to the session. Πάμε όλοι μαζί να πούμε τον πόνο μας. Αυτοί πάλι που δεν με ξέρουν και που δεν είναι σαν εμένα, δηλαδή είναι Λονδρέζοι, punctual, είναι πάντα στην ώρα τους και υποφέρουν από όλους εμάς που τους στείνουμε, feel free to hate me. Δεν έχω να σας πω κάτι άλλο, έχετε όλα τα δίκαια του κόσμου. Πάμε λοιπόν να δούμε τι εννοούμε με το αργό στο ραντεβού. Είναι το ότι δίνω ένα ραντεβού 9 η ώρα και δεν είμαι ποτέ 9 εκεί, είμαι 9.30 στην καλύτερη. Είναι το αργό σε δουλειές, αργό σε πτήσεις, ταξίδια, παντού. Θέλω να πω το βασικότερο όλων, ότι η σημερινή εκπομπή αφορά αυτούς που αργούν και νιώθουν άσχημα γι' αυτό, που το φέρουν βαρέως. Δεν μιλάω σίγουρα, αφήνω εντελώς στην άκρη την κατηγορία ανθρώπων που δεν τους ενδιαφέρει, που το κάνουν και δεν τους νοιάζει, που είναι γαϊδούρια. Δεν μιλάω για αυτή την κατηγορία. Μιλάω για όλους όσους το φέρουν βαρέως και πραγματικά θέλουν να αλλάξουν κάποια στιγμή. Για όλους αυτούς λοιπόν, έχω να πω ότι η αργοπορία είναι μια πάθηση. Δεν είναι απλά ένα χαρακτηριστικό, δεν είναι απλά ένα ελάττωμα, είναι πάθηση. Το εννοώ αυτό. Δεν έχει αποδειχθεί ακριβώς, όμως έχω διαβάσει πάρα πολλές έρευνες, το συνδέουν με διάφορα άλλα χαρακτηριστικά και με άλλες παθήσεις. Δεν έχει εξηγηθεί πλήρως, ούτε μπορεί να βρεθεί στο 100% κάποια λύση. Ούτε εγώ προσωπικά, για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, έχω απευθυνθεί σε κάποιο ειδικό, όμως το υπόσχομαι, είναι μια πολύ καλή ευκαιρία αυτό το podcast, να δεσμευτώ ότι θα απευθυνθώ σε ειδικό, γιατί πραγματικά θέλω να το βελτιώσω. Πραγματικά με πονάει. Αυτή λοιπόν η πάθηση ξεκινάει από την παιδική ηλικία, από τη στιγμή που γεννιόμαστε. Εμένα, ας πούμε, προσωπικά, η ιστορία μου ξεκίνησε κάπως έτσι. Η μητέρα μου πήγε να με γεννήσει μία ημέρα το πρωί και εγώ βγήκα την επόμενη μέρα, με φυσιολογικό τοκετό, την επόμενη μέρα το απόγευμα. Ήμουν τόσο τραγική, ακόμα και την ημέρα της γέννησής μου. Ειλικρινά θα ήθελα να ήμουν σε μια γωνιά, μέσα στο μυαλό μου έτσι, να μπορούσα να καταλάβω τι σκεφτόμουν τότε εγώ αυτό το παιδάκι, αυτό το μωράκι, τι μπορεί να έκανα και να άργησα τόσο. Με έβγαλαν με βεντούζα, με τράβηξαν, γιατί απλά δεν έβγαινα, δεν υπήρχε κανένα άλλο πρόβλημα. Ενώ δεν είχαμε κάποιο θέμα στο τοκετό. Απλά αργούσα να κατέβω. This is me, hello. Έπρεπε να το καταλάβει από τότε η μητέρα μου. Ήταν προδιαγεγραμμένη η πορεία μου. Εν πάση περιπτώσει, αυτό συνεχίστηκε. Η πάθηση συνέχισε να υπάρχει. Όλο αυτό το πράγμα κάλπαζε, φτάσαμε στο σχολείο. Έχω να σας δηλώσω ότι στο σχολείο δεν θυμάμαι καν
πώς κάνουμε την προσευχή. Ζήτημα σε όλη μου τη ζωή να έχω πάει 3 φορές στην προσευχή. Δεν ξέρω πώς μας έβαζαν, πώς στοιχιζόμαστε, ποια προσευχή λέμε το Πάσχα, πού στεκόμασταν, πού έμπαινε το τμήμα μου. Δεν έχω ιδέα, σας λέω αλήθεια. Υπήρχαν περίοδοι που ήμουν και απουσιολόγος, έφτανα πάντα καθυστερημένη και έβαζα απουσία στον εαυτό μου. Δηλαδή ήμουν τραγική. Άλλες φορές έπαιρνα μαζί μου, τους έπαιρνα όλους η μπάλα, και άλλα παιδιά, γιατί μπορεί να πηγαίναμε μαζί στο σχολείο να μας πήγαινε, ας πούμε, κάποιος γονιός και καθυστερούσαν και εκείνοι εξαιτίας μου. Πραγματικά πρέπει να με μισούν όλοι αυτοί. Και με το δίκιο τους, ξαναλέω. Φυσικά αυτό συνεχίστηκε και μετά την ενηλικίωση. Θέλετε στη σχολή, θέλετε στη δουλειά, σε ραντεβού, με φίλους, στην προσωπική μου ζωή, σε ταξίδια, παντού, πάντα, εγώ θα έχω ένα δικό μου χρόνο έξτρα, ένα ΔΕΛΤΑ-ΤΑΦ, το οποίο θα ήταν μισή ώρα, να το έχω φτάσει τώρα στη max βελτίωση, ας πούμε, στο 1/4, στο οποίο εγώ πάντα θα καθυστερούσα. Κάνω υπεράνθρωπες προσπάθειες και ακόμα καθυστερώ. Δεν έχω φτάσει στο σημείο να πω ότι ναι, πλέον μπορώ να είμαι στην ώρα μου. Το θέμα είναι ότι κάθε φορά το πιστεύω. Αλήθεια, κάθε φορά πιστεύω ότι έχω στη διάθεσή μου το χρόνο, ότι θα το καταφέρω. Και κάθε φορά κάτι πάει λάθος με την διαχείριση και την αίσθηση του χρόνου. Μιλάμε για τρελή αρρώστια. Επίσης, έχω χάσει λόγω της καθυστέρησής μου και πολύ σημαντικές στιγμές. Για παράδειγμα, καλά, δεν θα μιλήσω καν τώρα για πτήσεις και για λεωφορεία και για... Αυτό είναι δεδομένο, όσοι ξέρετε, ξέρετε. Θα σας πω, ας πούμε, για συμβάντα όπως έχω φτάσει στο γάμο πολύ καλής μου φίλης, δεν μιλάω τώρα για απλά γνωστή, μετά την ύφη. Δεν είδα ποτέ την είσοδο της νύφης. Νομίζω δεν το ξέρει καν, οπότε δεν θα δώσω άλλα στοιχεία, δεν χρειάζεται να καταλάβει ποια είναι, για ποια λέω. Πάντως, ναι, έφτασε στο γάμο της αφού είχε έρθει η νύφη. Είχε ξεκινήσει βασικά το μυστήριο, νομίζω ήταν προς το τέλος του. Τίποτα, απλά μπήκα σιγά σιγά, πήγα, έκατσα σε μια γωνία, έκανα blend in εκεί με τον κόσμο να φαίνεται ότι έχω φτάσει νωρίτερα και ήμουν εγώ και η ντροπή μου. Πραγματικά. Τώρα, κάποια βασικά στοιχεία. Το ένα είναι ότι ποτέ δεν υπάρχει κακή πρόθεση. Δηλαδή, καμία από τις φορές που έχω καθυστερήσει δεν το έχω κάνει επίτηδες. Καμία. Δεν το κάνω ούτε στοχευμένα, ούτε από γαϊδουριά, ούτε θέλω να στήσω κάποιον. Πάντα πίστευα ότι το έχω. Το ένα στοιχείο είναι αυτό. Το άλλο στοιχείο είναι ότι μπορεί το τελικό αποτέλεσμα να είναι ότι έχω καθυστερήσει, αλλά η διαδικασία της ετοιμασίας μου δεν είναι ποτέ αργή. Δηλαδή αυτό που λένε σπέβδιν βραδέως, εγώ το ανάποδο κάνω. Εάν με δείτε την ώρα που ετοιμάζομαι, είμαι σαν σφεντόνα. Ετοιμάζομαι από το ένα δωμάτιο στο άλλο. Τρέχω, βάφω, αρπάζομαι. Δηλαδή, ετοιμάζομαι πολύ γρήγορα. Παρ' όλα αυτά, δεν ξέρω πώς τα καταφέρουν να φτάνω τελευταία. Ενώ οι διαδικασίες μου είναι όλες στο fast forward. Κι όμως, φτάνω τελευταία. Μετά πάμε στο σημείο του failure, της απόλυτης αποτυχίας, όταν φτάνεις εκεί έχοντας καθυστερήσει. Εκεί έρχονται τύψεις, πάρα πολλές τύψεις. Νιώθω απέσια, τραγικά, συνήθως ζητάω συγγνώμη ή απλά θα είναι το βλέμμα μου τέτοιο, που είναι σαν να τους λέω ότι εντάξει, it's me, ξέρω εγώ. Αυτό έχετε. Αυτό κάποιες φορές μπορεί να το δεχτούνε, αλλά πόσες φορές θα σου τη χαρίσουν, 1, 2, 3, 10. Κάποια στιγμή θα επέλθουν καυγάδες. Και οι καυγάδες μπορεί να καταλήξουν ακόμα και στο να χαλάσουν φιλίες. Τώρα, κάποιος μπορεί να στη χαρίσει γιατί μπορεί να είναι, ας πούμε, ένα πρώτο ραντεβού που άλλος θέλει να βγει μαζί σου. Έχει τύχει να στήσω άνθρωπο 1 ώρα και 1/4 και ήταν εκεί, δεν έφυγε. Αλλά αυτό έτυχε. Δηλαδή, κανονικά μου άξιζε να σηκωθεί να φύγει. Αυτό μου άξιζε, πραγματικά. Το θέμα είναι ότι ναι, υπάρχουν άνθρωποι που έχουν νευριάσει 1, 2, 3, κάποια στιγμή θα τους τη βιδώσει, δεν θα αντέξουν άλλο, δεν θα στην ξαναχαρίσουν και από εκεί και πέρα αρχίζουν τα σοβαρότερα προβλήματα. Αυτό συμβαίνει γιατί
οι άνθρωποι απέναντί μας δεν αντιλαμβάνονται ότι εμείς έχουμε μια πάθηση, δεν καταλαβαίνουν ότι πάσχουμε. Νομίζουν ότι είμαστε απλώς γαϊδούρια. Οπότε με το δίκιο τους μας αντιμετωπίζουν μετά έτσι και δεν έχουν άλλη υπομονή μαζί μας. Στο ζουμί της υπόθεσης τώρα, που είναι και ο προβληματισμός της ημέρας, το γιατί αργοπορούμε. Θα αναφέρω αρχικά κάποια πράγματα που έχω διαβάσει από έρευνες και μετά θα σας πω και εγώ προσωπικά τι πιστεύω, τι ερμηνεία έχω δώσει. Σύμφωνα με έρευνες, εμείς όλοι που καθυστερούμε δεν έχουμε πλήρη συναίσθηση του χαρακτηριστικού μας αυτού ή του προβλήματός μας με την αντίληψη του χρόνου. Δεν το καταλαβαίνουμε ακριβώς αυτό που μας συμβαίνει. Ένα είναι αυτό. Επίσης, έχω διαβάσει ότι η αργοπορία γενικά είναι και σύμπτωμα αναβλητικότητας και αυτό συνδέεται και με παθήσεις άγχους. Πώς, ας πούμε, όταν έχω να τελειώσω ένα project, μια δουλειά και με αγχώνει αυτό, αντί να κάνω αυτό που είναι και η πραγματική λύση, δηλαδή να ασχοληθώ με αυτό που με αγχώνει με το project και να το τελειώσω μια ώρα αρχίτερα, τι κάνω, το αναβάλω, ώστε να αφήσω στην άκρη το άγχος, γιατί φοβάμαι να το αντιμετωπίσω, και πού καταλήγω, στο να καθυστερώ να το τελειώσω και να διαιωνίσω το πρόβλημα ουσιαστικά. Κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και με την καθυστέρηση. Με αγχώνει ότι θα καθυστερήσω να πάω κάπου δηλαδή, και αντί να κάνω κάτι πρακτικό, π.χ. να ξεκινήσω νωρίτερα, να οργανώσω καλύτερα το χρόνο μου, τι κάνω? Όχι, δεν το σκέφτομαι, το αφήνω στην άκρη. Λέω, όχι, εντάξει, θα το βάλω στην. Θα φτάσω στην ώρα μου, δεν θέλω να το σκέφτομαι, και καταλήγω να αργήσω. Κάπως έτσι, αυτό συμβαίνει εδώ μέσα. Άλλο που έχω διαβάσει είναι ότι η καθυστέρηση συνδέεται και με την ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή. Εγώ, ας πούμε, που είμαι λίγο OCD, το ξέρω, έχω τέτοια χαρακτηριστικά, αλλά έχουν και πολύ περισσότερα, μπορεί να έχω τάση στην αργοπορία. Είναι αυτό που λένε ότι έχω να πάω κάπου και αντί να κάτσω να ετοιμαστώ, θυμάμαι ότι έχω να κάνω κάτι μέσα στο σπίτι ή τρώω ένα κόλλημα ότι το έχω ελέγξει αυτό ή πρέπει να το ελέγξω 10 φορές ή με πιάνει τελειομανία με κάτι, να κάτσω να το κάνω σωστά, να το ολοκληρώσω τότε, αντί να πάω στην ώρα μου κάπου. Και αυτό συμβαίνει, δηλαδή κάπου μέσα μου έρχεται και κουμπώνει. Λέω, μπορεί να είναι μια εξήγηση. Καλά, κάτι άλλο που έχω διαβάσει πάρα πολύ ωραίο. Είναι, λέει, ότι όσοι αργοπορούν, στην πραγματικότητα είναι άνθρωποι ιδιοφυΐες. Θα ήθελα. Δεν νομίζω ότι ισχύει αυτό. Τώρα, αν με ρωτάτε εγώ προσωπικά τι πιστεύω, μια εξήγηση που έχω δώσει ανά τα χρόνια, είναι ότι η αργοπορία εμάς όλους μας γεμίζει, μας τρέφει με έναν ενθουσιασμό. Είναι όλο αυτό το thrill, το excitement που σου προκαλεί αυτό το να ετοιμαστώ τελευταία στιγμή. Είναι όλη αυτή η πίεση, το να προλάβω να τα κάνω όλα. Εκείνη την ώρα, δεν ξέρω, γουστάρουμε την αδρεναλίνη που μας δίνει όλο αυτό. Χτυπάει πιο γρήγορα η καρδιά σου, λες πρέπει να τρέξω, να τα προλάβω. Και όλο αυτό κάτι μας δίνει. Φυσικά αυτό είναι όλο μια δυσλειτουργία, έτσι, κάτι δεν πάει καλά. Αλλά το έχω εντοπίσει πολλές φορές. Εντάξει, αυτό είναι πρόβλημα, έτσι, θέλω να το λύσουμε, ξεκάθαρα. Και επίσης, μια άλλη ερμηνεία είναι ότι είναι μια μορφή μαζοχισμού. Είναι σαν να θέλουμε εκείνη την ώρα να αυτοτιμωρηθούμε. Ότι ναι, θα πιεστείς, θα υποφέρεις για να ετοιμαστείς γρήγορα μέχρι να φτάσεις, θα βιώσεις όλο αυτό το στρες του θα προλάβω, δεν θα προλάβω, όχι, όλα μου πήγαν στραβά. Και όταν ξεκινάνε να πηγαίνουν στραβά, ξέρεις, έτσι συμβαίνουν όλα τα στραβά μαζί. Δηλαδή την ημέρα που θα αργήσεις θα συμβούν και άλλα 10 πράγματα έξω. Άλλες 10 συγκυρίες που θα σε κάνουν να αργήσεις ακόμη περισσότερο. Είναι αυτό που λένε το στραβό φέρνει το στραβό. Οπότε ναι, και αυτό πιστεύω ότι είναι μια ερμηνεία. Αυτά τώρα τα λέω εγώ, θα μου πείτε, αλλά μπορεί κάποιοι και έξω να ταυτιστείτε. Μπορεί τώρα να μείνει κάτι ωραίο από όλο αυτό το podcast. Υπάρχουν, ας πούμε, λύσεις, προτάσεις βελτίωσης. Υπάρχουν κάποια, tricks κυρίως. Μερικά τα έχω εφαρμόσει ή μου τα έχουν εφαρμόσει και εμένα, οπότε θα τα μοιραστώ μαζί σας. Αρχικά, τι μπορούν να κάνουν οι άλλοι, αν φυσικά μας αγαπάνε και θέλουν να μας βοηθήσουν, καταλαβαίνουν ότι έχουμε πρόβλημα.
Αρχικά, μπορούν να μας λένε κάποια άλλη ώρα για τα ραντεβού. Παράδειγμα, θέλουν να είμαστε εκεί στις 10, ας μας πούνε ότι το ραντεβού είναι στις 9 και 4, για να είμαστε εμείς εκεί 10 παρά. Για παράδειγμα, αυτό μπορούν να το χρησιμοποιήσουν. Εμένα μου το έχουν κάνει πάντως φίλες μου και it works, κάπως. Τώρα, αν θέλουμε να το κάνουμε λίγο πιο hardcore, μπορούν να μας απειλήσουν. Ότι αν το ξανακάνεις, πραγματικά θα σταματήσω να σου μιλάω. Ή να το κάνουν για ένα διάστημα. Εκεί, επειδή πραγματικά θα ταρακουνηθούμε, νομίζω ότι θα ζοριστούμε λίγο παραπάνω. Ίσως κάνουμε μετά μια υπερπροσπάθεια, κάτι. Είναι πάντως έτσι ένα κίνητρο. Θεωρώ ότι θα βοηθήσει. Και τώρα πάμε στο κομμάτι που αφορά εμάς, τους ίδιους, που είναι και το σημαντικότερο. Εμείς τι μπορούμε να κάνουμε. Αρχικά, όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, θα πρέπει κάποια στιγμή να απευθυνθούμε σε ειδικό. Να βρούμε τις βαθύτερες ρίζες και να τις κόψουμε και να το λύσουμε έτσι. Όσο λύνεται, να το βελτιώσουμε τέλος πάντων. Τώρα, πριν τον ειδικό ή μετά τον ειδικό, πρέπει να βρούμε και κάποια μικρά τρίξ για να κάνουμε οι ίδιοι στον εαυτό μας. Διάφορα κολπάκια για να πιεζόμαστε, να αρχίσουμε λίγο να είμαστε πιο πειθαρχημένοι, να έχουμε περισσότερο αυτοέλεγχο και όντως να ξεκινάμε νωρίτερα, να βάζουμε ένα στόχο, ας πούμε. Ότι κανονικά για να είμαι εκεί στις 10, τι ώρα θα ξεκινούσα, να είμαι στο 9, αυτή τη φορά θα ξεκινήσω 8. Και ας ακούγεται υπερβολικό και ας είναι πάρα πολύ μεγάλο το διάστημα. Όχι, από τις 8. Δηλαδή να κάνουμε κάποια πράγματα στην αρχή, ίσως έτσι, ακραία, στο άλλο άκρο, για να καταλήγουμε να είμαστε εκεί στην ώρα μας. Ή και νωρίτερα, δεν πειράζει, ας περιμένουμε. Εγώ τις ελάχιστες φορές που θυμάμαι να έχω φτάσει κάπου νωρίτερα, χαιρόμουν, ένιωθα ωραία, ένιωθα ότι ξεπληρώνω κάτι που χρωστάω. Δηλαδή χαιρόμουν να κάθομαι να τους περιμένω, γιατί μου άξιζε. Γενικά, για να κλείσω, θέλω να πω ότι όλοι εσείς εκεί έξω που αργείτε με νιώθετε, σας νιώθω. Πρέπει να προσπαθήσουμε, πρέπει να αλλάξουμε. Θεωρώ ότι μπορούμε να το ξεπεράσουμε και αν όχι στο 100% σε έναν ικανοποιητικό βαθμό. Και από την άλλη, εσείς όλοι που μας ανέχεστε, που σας έχουμε στήσει τόσες φορές, προσπαθήστε για ίστατη φορά να δείξετε έτσι λίγο περισσότερη κατανόηση και να μας βοηθήσετε, να συνδράμετε σε όλο αυτό, γιατί είμαστε όντως άρρωστοι και πρέπει να βρεθεί μια ίαση. Αυτά είχα λοιπόν να ξορκίσω μαζί σας σήμερα. Νιώθω κάπως ανακουφισμένη που τα είπα. Ήμουν η Nat on the Rocks, on camera today. Χάρηκα πολύ που τα είπαμε και έτσι. Θα τα πούμε την επόμενη Κυριακή με έναν επόμενο προβληματισμό της ημέρας. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Σας χαιρετώ, σας φιλώ. Ciao, ciao!